Για τα πράσινα έργα υποδομών και τις πιο φιλικές στο περιβάλλον μεταφορές, συνομίλησε στο 17ο Ευρωπαϊκό Συνέδριο Ενέργειας ο Υπουργός Υποδομών και Μεταφορών κ. Κώστας Καραμανλής με τον πρέσβη της Μεγάλης Βρετανίας στην Αθήνα κ. Μάθιου Λότζ. Ο κ. Καραμανλής αναφέρθηκε στο σχεδιασμό του Υπουργείου Υποδομών και Μεταφορών για πράσινα έργα και ειδικότερα στα σιδηροδρομικά ύψους 5 δισεκατομμυρίων ευρώ και στα έργα νέας γενιάς όπως αντιπλημμυρικά και φράγματα. Σημείωσε δε ότι αυτά είναι τα έργα που χρηματοδοτούνται πλέον από την Ευρωπαϊκή Ένωση και το Ταμείο Ανάκαμψης. Ο κ. Καραμανλής τόνισε ότι το Υπουργείο Υποδομών και Μεταφορών έχει ένα διπλό στόχο. Από τη μία να επιτύχει τους στόχους του Green Deal για μηδενικούς ρήπους και απεξάρτηση από τον άρθρακα και από την άλλη να μεταμορφώσει την Ελλάδα σε κόμβο logistics της ευρύτερης περιοχής της Νοτιοανατολικής Ευρώπης. Στην καρδιά και των δύο στόχων, όπως σημείωσε, είναι ο σιδηρόδρομος. Αν για παράδειγμα θέλουμε η Ελλάδα να γίνει κόμβος logistics της ευρύτερης περιοχής της Νοτιοανατολικής Ευρώπης, πρέπει πρώτα απ' όλα να αναβαθμίσουμε το σιδηρόδρομό μας. Και αυτό κάνουμε. Πρέπει επίσης να το συνδέσουμε με κέντρα logistics. Και αυτό κάνουμε στο Θριάσιο, σημείωσε ο κ. Καραμανλής και πρόσθεσε. Ο Πειραιάς μπορεί να παίξει ένα πολύ σημαντικό ρόλο ως λιμάνι εισόδου για όλα τα αγαθά που έρχονται από την Νοτιοανατολική Ασία. Και η Θεσσαλονίκη πρέπει να είναι η πύλη εξόδου για τα Βαλκάνια. Ο Υπουργός Υποδομών και Μεταφορών επισήμανε το σημαντικό γεωπολιτικό ρόλο της Αλεξανδρούπολης, η οποία εκτίμησε μπορεί να αποτελέσει κόμβο ενέργειας και logistics, παρακάμπτοντας τα στενά. Νομίζω όλοι καταλαβαίνουμε, όσοι ανήκουμε στη Δύση, πόσο σημαντικό είναι αυτό στο σημερινό κόσμο που αλλάζει, σημείωσε. Ο κ. Καραμανλής υπενθύμησε ότι τα τελευταία 3 χρόνια, μέσα σε χρόνο ρεκόρ, δημοπρατήθηκαν έργα ύψους 10 δισεκατομμυρίων ευρώ και συμβασιοποιήθηκαν 4 δις εξ αυτών. Γι' αυτό βλέπετε εξαίρετους μηχανικούς να επιστρέφουν στην Ελλάδα, επισήμανε, εκφράζοντας την υπερηφάνεια της κυβέρνησης για το brain gain στον κατασκευαστικό και ενεργειακό τομέα. Ο κ. Καραμανλής μάλιστα ανέφερε ότι πρόσφατα, αστειευόμενος, ο πρόεδρος του ΤΕΕ, Γιώργος Στασινός, είπε: «Δώστε μου το βιογραφικό ενός καλού μηχανικού και θα του βρω δουλειά μέσα σε 24 ώρες» και σχολίασε: «Φανταστείτε που ήμασταν 5 χρόνια πριν και που είμαστε σήμερα. Νομίζω ότι αυτό δείχνει και συμβολίζει πως έχουμε αφήσει πίσω μας τα χειρότερα». Όσον αφορά στην ηλεκτροκίνηση, ο Υπουργός Υποδομών και Μεταφορών ανέφερε ότι 3 χρόνια πριν, μόλις το 0,4% του στόλου των οχημάτων της χώρας ήταν ηλεκτροκίνητα, ενώ σήμερα το ποσοστό αυτό αγγίζει το 7%. Ο τομέας των μεταφορών ευθύνεται για το 30% των εκπομπών αερίου του θερμοκηπίου. Πρέπει επομένως να προχωρήσουμε πολύ γρήγορα. Η Ελλάδα είναι ακόμη πίσω και γι' αυτό και η κυβέρνηση δίνει ισχυρά κίνητρα ώστε περισσότεροι άνθρωποι να αγοράσουν ηλεκτρικά αυτοκίνητα, πρόσθεσε. Ανέφερε ότι η Ελλάδα τώρα προμηθεύεται ηλεκτρικά λεωφορεία με χρηματοδότηση από το Ταμείο Ανάκαμψης. Θα πάρουμε περίπου 280 λεωφορεία σε Αθήνα και Θεσσαλονίκη το 2023. Θα είναι 2 πόλεις που θα έχουν έναν από τους μεγαλύτερους στόλους ηλεκτρικών λεωφορείων στην Ευρωπαϊκή Ένωση, τόνισε ο κ. Καραμανλής. Επισήμανε όμως ότι πρέπει να λυθεί σε όλη την Ευρώπη το θέμα της επάρκειας του ηλεκτρικού δικτύου για να προχωρήσει η ηλεκτροκίνηση. Αποκάλυψε μάλιστα ότι στη δημοπράτηση των λεωφορείων το Υπουργείο Υποδομών και Μεταφορών είχε συμπεριλάβει και τις υποδομές φόρτισης ώστε να αποφευχθούν προβλήματα. Ανέφερε επίσης ότι θα εξεταστεί και ένα πρόγραμμα για λεωφορεία υδρογόνου, σημειώνοντας ωστόσο πως είναι πολύ ακριβά γιατί η τεχνολογία είναι ακόμα πολύ νέα. Στην Ελλάδα έχουμε κάνει εξαιρετικά σημαντικά βήματα όσον αφορά στην e-mobility, αλλά ας είμαστε ειλικρινείς. Ακόμη έχουμε πολύ δρόμο να διανύσουμε εάν θέλουμε να φτάσουμε τους πολύ φιλόδοξους στόχους που έχει θέσει η κυβέρνηση Μητσοτάκη. 1 στα 3 αυτοκίνητα το 2030 να είναι ηλεκτροκίνητο. Προχωράμε πολύ γρήγορα μαζί με τα συναρμόδια Υπουργεία Ενέργειας και Οικονομικών και πιστεύω ότι θα είμαστε πολύ κοντά σε αυτό το στόχο, κατέληξε ο κ. Καραμανλής.